Καλό μεσημέρι. Η κυβέρνηση προχωράει με όραμα, σχέδιο και αποφασιστικότητα στη μεγάλη εθνική προσπάθεια για την έξοδο από την κρίση και τη δημιουργία των βάσεων για την Ελλάδα του μέλλοντος. Με όραμα για την πραγματική αλλαγή της χώρας, για την οικονομική, αναπτυξιακή, διοικητική και κοινωνική μεταρρύθμιση του τόπου. Στο κέντρο της προσπάθειάς μας βρίσκονται οι μεγάλες τομές που έχει ανάγκη η οικονομία, το κράτος, αλλά και η δημιουργία μιας κοινωνικής συνοχής που ειδικά σε δύσκολες περιόδους είναι απαραίτητη. Την προσπάθεια αυτή η κυβέρνηση προωθεί όχι μόνο με πίστη και προσήλωση, αλλά και με συγκεκριμένο σχέδιο. Ο οδικός χάρτης αποτελεί το κεντρικό, μακρόπνο και πλήρες εργαλείο για την υλοποίηση της προσπάθειας αυτής. Ένα εργαλείο στη βάση του στρατηγικού σχεδιασμού που θα ασφαλίζει συνέπεια και σταθερότητα στις αποφάσεις, στη βάση σαφών και προγραμματισμένων στόχων και με αντικείμενο τις μεγάλες διαρθρωτικές αλλαγές που έχει ανάγκη η χώρα πέρα από το ξεπέρασμα της κρίσης. Υλοποιούμε για πρώτη φορά ένα πλήρες στρατηγικό σχέδιο και στην προσπάθεια αυτή η κυβέρνηση με αποφασιστικότητα κινείται με αποφασιστικότητα ανάλογη των περιστάσεων, της σημασίας των περιστάσεων και του έργου που καλείται να υλοποιήσει. Παραμένουμε προσιλωμένοι στο έργο μας, χωρίς να παρασυρώμαστε από καθημερινές ή και ωριαίες κινδυνολογίες περί δίθεν αναδιάρθρωσης, περί δίθεν ηλυμένων αποφάσεων. Δεν μας αφορούν, εμείς συνεχίζουμε και υλοποιούμε το έργο μας, βάζουμε στόχους μεγάλους, φιλόδοξους, αλλά άκρως ρεαλιστικούς που θα έπρεπε να μπουν εδώ και χρόνια. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, δεν μας αφορά τίποτα άλλο και φυσικά δίνουμε και απάντηση σε όλους όσους καταστροφολογούν και κινδυνολογούν όχι μόνο τώρα, αλλά εδώ και 1,5 χρόνο και η μόνη απάντηση είναι η πορεία της χώρας μας, μια πορεία που διαψεύδει τα κάθε φορά σενάρια περί δίθεν χρεοκοπίας, περί δίθεν συμφωνίας για αναδιάρθρωση. Το γεγονός ότι δεν ενημερώθηκαν οι συναρμόδιοι υπουργοί, δηλαδή ο κ. Ρακούση και η κυρία Πυρπίλη, για την υπόθεση Κερατέας, την οποία έχει ρίξει ο κ. Παπουτσής, σηματοδοτεί μια νέα πρακτική εκ μέρους της κυβέρνησης? Πρώτα απ' όλα, ο κάθε υπουργός δρά στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων του. Τα σχέδια, ο σχεδιασμός και η υλοποίηση των σχεδίων της κυβέρνησης είναι σαφώς συλλογικός σχεδιασμός, συλλογική απόφαση. Ο καθένας υλοποιεί το μέρος που το αναλογεί. Και, εν πάση περιπτώσει, ας μην υποβιβάζουμε, επειδή ακούω σήμερα διάφορα, την μεγάλη αυτή απεμπλοκή από την υπόθεση της Κερατέας, μια κατάσταση που κάθε άλλο παρά καλή ήταν, έχει αποκλιμακωθεί η ένταση, δεν υπάρχει πλέον η εκρηκτική κατάσταση η οποία υπήρχε, αποκαθίσταται η ειρήνη στην περιοχή, αποκαθίσταται η οικονομική ζωή της περιοχής εκεί, και κυρίως, και αυτό είναι το ξεκάθαρο και το σαφέστατο, στα πλαίσια της υλοποίησης του έργου. Δεν αλλάζει ο σχεδιασμός του έργου και η υλοποίηση, δεν αλλάζει ο νόμος βάσει το οποίο υλοποιείται το έργο. Στα πλαίσια της υλοποίησης του έργου αποφασίστηκε να συζητηθούν με τους κατοίκους εκεί της περιοχής, με διάφορους φορείς και φυσικά με τα αρμόδια υπουργεία, ανά υπουργείο, σχέδια έτσι ώστε λεπτομέρειες της υλοποίησης να γίνουν καλύτερες. Το έργο γίνεται, το έργο θα προχωρήσει και στα πλαίσια αυτά βρέθηκε η καλύτερη λύση. Αυτό είναι που θα πρέπει να δούμε στο τέλος και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα είναι ζητήματα που δεν μας αφορούν. Θέλω να ρωτήσω ειδικότερα για τον αν βγαίνει για την κυβέρνηση ο πολιτικός απολογισμός για την κυβέρνηση Παπανδρέου. Ο πολιτικός απολογισμός για την κυβέρνησή μας ταυτίζεται με τον απολογισμό του κράτους, της κυβέρνηση η οποία έχει ως στόχο την βελτίωση του κράτους σε όλα τα επίπεδα. Πρώτα απ' όλα να θυμίσω ότι φτάσαμε πολύ κοντά στο χείλος χρεοκοπίας. Κληρονομήσαμε μια κατάσταση από τη Νέα Δημοκρατία η οποία ήταν η τραγικότερη που θα μπορούσε να δει κανείς για τη χώρα μας. Συνεπώς, ο πρώτος στόχος τον οποίο θέσαμε ως κυβέρνηση είναι να μπορέσουμε να σταθούμε ως χώρα, ως κράτος. Να ξεφύγουμε από τη χρεοκοπία. Αυτό έγινε. Αυτό από μόνο του είναι μια πολύ σημαντική κατάκτηση και φυσικά δεν είναι ούτε αυτονόητη ούτε ήταν εύκολη. Από εκεί πέρα όμως χρειάστηκε και χρειάζεται ακόμη, απαιτείται εγρήγορση, απαιτείται συνεχής σχεδιασμός και υλοποίηση, τάχιστη υλοποίηση του σχεδιασμού αυτού έτσι ώστε να βγούμε από την κρίση. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν
σαφώς και είναι θετικός ο απολογισμός του έργου της κυβέρνησης μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα που διαχειρίζεται την κρίση, γιατί και μόνο τα αποτελέσματα αυτής της διαχείρισης, το ότι βρισκόμαστε μακριά πλέον από τον κίνδυνο της χρεοκοπίας, στο ότι βρισκόμαστε πλέον σε ένα σημείο αξιοπιστίας από το οποίο ήμασταν πάρα πολύ μακριά πριν από 1,5 και 1 χρόνο ακόμη, στο ότι έχουμε ρόλο και λόγο στα ευρωπαϊκά πράγματα, ότι καταφέραμε εμείς να δημιουργήσουμε, να προκαλέσουμε τη δημιουργία ενός σταθερού μηχανισμού στήριξης όλων των ευρωπαϊκών χωρών που βρίσκονται ή θα βρεθούν σε παρόμοια κατάσταση με τη χώρα μας. Αυτό δείχνει ότι με το έργο μας δημιουργήσαμε και σταθερότητα και μια σοβαρή εικόνα της χώρας μας στο εξωτερικό. Περαιτέρω δημιουργούμε, και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, δημιουργούμε όλες τις προϋποθέσεις έτσι ώστε να γίνουν οι πολύ μεγάλες αλλαγές που χρειάζεται η χώρα μας, αλλαγές που έπρεπε να γίνουν ακόμη και πριν από δεκαετίες, και όλα αυτά συγκλίνουν στο να υπάρξουν οι προϋποθέσεις ώστε να βελτιωθεί η ποιότητα και η καθημερινότητα του Έλληνα πολίτη, ο οποίος υφίσταται μια δύσκολη κατάσταση εδώ και 1,5 χρόνο, ο οποίος υπέστη μια κατάσταση για την οποία η προηγούμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ευθύνεται εμπολής, αφού μας έβαλε αθωράκιστους σε αυτή την κρίση. Συνεπώς υπάρχει προοπτική, υπάρχει ελπίδα, υπάρχει έξοδος από την κρίση και κυρίως υπάρχει η προοπτική να δημιουργήσουμε μια χώρα η οποία θα είναι απαλλαγμένη από τις παθογένειες, τις αγκυλώσεις του παρελθόντος, η οποία πλέον θα κινείται με ένα διαφορετικό μοντέλο ανάπτυξης. Κύριος Γαργαλάκος. Κύριε Υπουργέ, ακούσαμε από τη Νέα Δημοκρατία να υποστηρίζει ότι από τα 125 δις ευρώ που δανείστηκαν οι κυβερνήσεις Καραμαλή από το 2004 ως το 2009, τα μεν 45 αφορούσαν αναχρηματοδότηση παλαιότερου χρέου, ενώ από τα υπόλοιπα 80, τα 73 ήταν υποχρεώσεις που άφησε το ΠΑΣΟΚ και μόνο τα 7 δις αφορούν τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και όλα αυτά βέβαια, παρότι σήμερα άκουσα την κυρία Μακρύ στην ΕΤ να λέει, η οποία σημειωτώνει αναπληρώτρια προγράμματος Νέας Δημοκρατίας, κυρία Ζέτα Μακρύ, έτσι, έγιναν λάθη στην οικονομική πολιτική της διακυβέρνησης Καραμαλή. Το να υπάρχει που και που έτσι καμία ικμάδα ομολογίας της αποτυχίας, ας το πω έτσι, είναι παρήγορο. Αυτό βέβαια θα έπρεπε να συνοδευτεί και με πράξη. Δυστυχώς όμως, δυστυχώς για τη χώρα, η Νέα Δημοκρατία του κυρίου Σαμαρά φαίνεται ότι δεν διαφέρει καθόλου από τη Νέα Δημοκρατία του κυρίου Καραμαλή. Παρόλο που σήμερα βγαίνουν κάποιοι να ομολογήσουν ότι υπήρχε αποτυχία, υπήρχε αποτυχημένη πολιτική στην κυβέρνηση Καραμαλή. Γιατί αν η σημερινή Νέα Δημοκρατία ήταν διαφορετική από αυτή που ζήσαμε και μας οδήγησε σε αυτό το σημείο αναξιοπιστίας και άσχημης οικονομικής κατάστασης, τότε δεν θα μπορούσαν ακόμη και σήμερα να προσπαθούν στη Νέα Δημοκρατία με τον πλέον επίσημο τρόπο να μας πείσουν ότι, ανεπιτυχώς βεβαίως, ότι δεν φταίει η Νέα Δημοκρατία, φταίει το ΠΑΣΟΚ και ότι τα μεγέθη και η οικονομία επί Νέας Δημοκρατίας ήταν καλά, ενώ τώρα δεν είναι καλά. Λοιπόν, το κόμμα του άστο για αργότερα του κυρίου Καραμαλή δυστυχώς είναι και το σημερινό κόμμα του κυρίου Σαμαρά. Όταν τελείως ψευδέστατα δίνει στοιχεία τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, όταν επί πολλά χρόνια, μέχρι και 2 μέρες πριν τις εκλογές του 2009, η Νέα Δημοκρατία απέκρυπτε επιμελώς και εγκληματικώς τα πραγματικά στοιχεία της οικονομίας, τότε τώρα ό,τι και να μας πούν σαφώς και δεν είναι πιστευτό. Και αν συγκρίνουν τα σημερινά στοιχεία που είναι πραγματικά αποδεδειγμένα και μάλιστα ελεγμένα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της Eurostat, αν τα συγκρίνουν με τα ψεύτικα και πλαστά στοιχεία με τα οποία παραμύθιαζαν πολίτες και εταίρους, τότε από μόνο του αυτή η σύγκριση, από μόνη της αυτή η σύγκριση είναι ελλειπής, ελληματική, ψευδής και ξανά εγκληματική. Να τονίσω εδώ πέρα και να απαντήσω ότι το χρέος εκτοξεύθηκε επί Νέας Δημοκρατίας, όπως και το έλλειμμα κατά 36 δισεκατομμύρια ευρώ σε μια Ελλάδα μεταολυμπιακή,
σε μια Ελλάδα της ανάπτυξης, όπου παρόλα αυτά με την τεράστια σπατάλη της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και με την ανυπαρξία οποιασδήποτε αναπτυξιακής κατεύθυνσης, κατάφεραν αυτά τα μεγέθη πραγματικά να τα επιδεινώσουν σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, ας μην μιλάνε καλύτερα, και επειδή ακούσαμε χθες από τη Νέα Δημοκρατία να αναφέρονται στην διαπραγματευτική δυνότητα του κυρίου Παπανδρέου και στην διαπραγματευτική δυνότητα και να κάνουν σύγκριση με τον κύριο Σαμαρά, ας μην προκαλούν. Γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά πώς θα ήταν η χώρα μας αν ο σημερινός Πρωθυπουργός, ο Γιώργος Παπανδρέου, δεν διέθετε αυτό τεράστιο απόθεμα μιας διεθνούς αξιοπιστίας και προσωπικότητας, όπου κατάφερε να πείσει εταίρους και παγκόσμια κοινή γνώμη ότι την Ελλάδα μπορούν να την εμπιστευτούν ξανά, και καταφέραμε όσα καταφέραμε, τον μηχανισμό, την ύπαρξη αυτού του μνημονίου ως μια δανειακή ανάσα, την βελτίωση των όρων του μνημονίου, και ας μην λένε ότι δεν διαπραγματευόμαστε, η βελτίωση των όρων του μνημονίου στη Σύνοδο Κορυφής της 11ης-25ης Μαρτίου, με την επιμήκυνση του χρόνου αποπληρωμής, με τη μείωση των επιτοκίων, ήταν αποτέλεσμα της διαπραγματευτικής ικανότητας και της δυνότητας αυτής της κυβέρνησης, και δεν ήρθε αυτονόητο. Και ο κύριος Σαμαράς είναι πραγματικά μεγάλο θράσος να μας μιλάνε για τον κύριο Σαμαρά ως διαπραγματευτή, ο οποίος επί ένα χρόνο τουλάχιστον κρυβόταν και δεν πήγαινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και όταν αποφάσισε να πάει, η αντιμετώπιση που είχε από τους ομολόγους του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος ήταν γνωστή, είναι γνωστή, μία αντιμετώπιση η οποία κάθε άλλο παρά τον αξίωνε, μία απαξιωτική αντιμετώπιση, και φυσικά δεν κατάφερε να τους πείσει όταν αυτές οι κυβερνήσεις κυβερνούν την Ευρώπη σήμερα, που ανήκουν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, ότι θα μπορούσαν να κάνουν κάτι παραπάνω για τη χώρα μας. Η ύπαρξη και η παρουσία της Νέας Δημοκρατίας, ακόμη και στα φόρα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, είναι αντίστοιχη της ύπαρξης και της παρουσίας της Νέας Δημοκρατίας, τόσο ως κυβέρνησης όσο και ως αντιπολίτευσης σήμερα στη χώρα μας. Άρα, καλό θα κάνουν αυτοί οι οποίοι όχι απλώς δεν διαπραγματεύτηκαν όταν έπρεπε να διαπραγματευτούν, αυτοί οι οποίοι λιποτάκτησαν, να σκέφτονται πολύ καλά όταν κατηγορούν την κυβέρνηση για έλλειψη διαπραγματευτικής ικανότητας. Ας διαπραγματευόταν, ας μέναν στην εξουσία και να μην την εγκατέλειπαν, να μην λιποτακτούσαν, για να μπορούν να διαπραγματεύονται καλύτερα. Υπάρχει τελικά Έλληνας υπουργός που μίλησε σε γερμανική εφημερίδα και τάχθηκε υπέρ της αναδιάφρωσης? Κοιτάξτε, μέσα στα πολλά σενάρια, όπως είπα προηγουμένως, όχι τα ημερήσια, αλλά τα ωριαία πλέον, ακούμε και λέμε διάφορα. Αυτά που ακούμε, καλό θα είναι να τα ακούμε με ονοματεπώνυμο, να τα ακούμε τεκμηριωμένα, για να μπορούμε να απαντάμε και επίσης τεκμηριωμένα. Συνεντεύξεις από ανώνυμο Έλληνα υπουργό ή δηλώσεις οι οποίες πλανώνται στον αέρα, ή σενάρια καταστροφολογικά τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, εμείς τα απορρίπτουμε, και φυσικά αυτή είναι η θέση μας. Περί ανωνύμου υπουργού, ο οποίος είπε αυτά και τα άλλα, δεν μας αφορούν αυτές οι φήμες. Εάν η εφημερίδα η οποία τα δημοσιεύει έχει να μας πει περισσότερα στοιχεία, πραγματικά να τα δεχτούμε και να βγει αυτός ο υπουργός ο οποίος τα είπε, υποτίθεται, και να δικαιολογήσει και την άποψή του. Αλλά όσο παραμένουν ανώνυμα, τότε για μας δεν έχουν καμία ισχύ. Το αντίθετο εξυπηρετούν τα σενάρια της καταστροφολογίας. Και σε κάτι τέτοιο είμαστε άκρως απέναντι.